ακούτε λοιπόν το Bullet, ένα Mazda 3, τετραρότορο, 1.400 ύπους. Μαλάκα, 1.300 άλλα. Για πάμε όταν περνάει από δίπλα μας ένα δυνατό χειροκρότημα, παρακαλώ να δείξουμε τη φιλοξενία μας. Mad Mike! Ή αλλιώς Mike Witte, όπως είναι γνωστός. Θα ξεκινήσω λοιπόν από τον οικοδεσπότη. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε μία έκπληξη στο Μιχαλάκι. Μόλις βγει, δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Είστε ωραίοι. Hello Mike, welcome to Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα! Πάμε λίγο, καλησπέρα λέει, δώστε ένα χειροκρότημα, ρε παιδιά. Λοιπόν, είναι η μοναδική ελληνική λέξη που ξέρει, μαζί με το σουβλάκι. Mike, tell us a few things about your car and about the tour. Yeah, I mean, we've had an incredible nearly 3 weeks here in Greece. Last year, obviously, Red Bull